for. Δείτε αρχιτεκτονική, είναι έξω το σπίτι. Εντάξει, παίζετε, όποιος αρχιτεκτόνας και έκανε το σπίτι είναι τέλειο. Αλλά και τα έπιπλα που κάνουμε famiglia for είναι τέλεια. Άρα, πάμε να δούμε τι έχουμε φέρει σε αυτόν το υπέροχο σπίτι. Αγαπώ πολλά και τη μανία και το σπίτι μας, εντάξει. Άνοιξε πόρτα μας. 2 λεπτά και θα μας ανοίξουν. Λοιπόν, τώρα, κάμερα, give me my telephone. Ναι. Λοιπόν, και καλορίζικο το σπίτι. Δαμε, είναι ο καναπές της φαμίλια που έχει κάνει. Ο περιβόητος bubble καναπέ. Λοιπόν, στις διαστάσεις που ήθελε, δείτε το χώρο, δαμε, έτσι. Ακριβώς όπως το ήθελε η πελάτισσα. Τούτο είναι το part 1 σε το σπίτι, γιατί έχει part 2. Πάμε πάνω στα υπνοδωμάτια. Πάμε στο πρώτο. Τα νάιλα είναι έξω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, να δείτε το υπόλοιπο, γιατί όλα τα υπνοδωμάτια διάλεξαν. Άντε, ούτε ποτέ βγάλαμε το νάιλα έξω. Δεν πειράζει. Πάμε και στο κεντρικό. Να δείτε. Λοιπόν, Familia for. Λοιπόν, εδώ το κεντρικό υπνοδωμάτιο. Λοιπόν, για πληροφορίες στο Instagram, Familia for, τούτο είναι το part 1 σε αυτό το σπίτι. Περιμένετε να δείτε τα παράξενα έρχονται στο part 2.